Κύριε Πρόεδρε, επειδή γίνεται πολλής λόγος για τους μετανάστες, έρχομαι στο θέμα της παιδείας. Αν ένας Έλληνας πολίτης μαθητής, μουσουλμάνος στο θρήσκευμα, θα πρέπει να διδάσκεται, ζητώ την απάντησή σας, στο σχολείο τη θρησκεία που αυτός ασπάζεται και να κάνει κάθε πρωί την προσευχή που αυτός θα θέλει να κάνει. Αν θα πρέπει τα ελληνικά σχολεία να διδάσκουν στα θρησκευτικά μόνο το χριστιανισμό ή και τις άλλες θρησκείες των μαθητών που φοιτούν σε αυτά. Όλα αυτά περιγράφονται στο Σύνταγμα. Ο Έλληνας μαθητής μπορεί να διδάσκει βεβαίως το μάθημα των θρησκευτικών. Ο μουσουλμάνος μαθητής ή ο βουδιστής μαθητής ή οποιοδήποτε άλλος δεν έχει την υποχρέωση να διδαχθεί αυτό το μάθημα. Είναι πάρα πολύ απλά. Από την άλλη πλευρά, μην ξεχνάτε ότι οι μουσουλμάνοι έχουν τους ημάμιδες, οι οποίοι είναι κάτι μεταξύ ιερέα και δασκάλου. Και έτσι εξυπηρετούνται στα μουσουλμανικά σχολεία επάνω στη Θράκη. Πιστεύω ότι το θέμα μεγιστοποιείται, μεγαλώνει, από τη στιγμή που μέχρι πριν από 15 χρόνια είχαμε τις 200.000 μουσουλμάνους που ζούσαν στη Θράκη από τη συνθήκη της Λοζάνης, ενώ τώρα σήμερα στη χώρα μας έχουμε περίπου 2 εκατομμύρια μουσουλμάνους. Είναι ένα θέμα, επαναλαμβάνω, που πρέπει, κύριε Βαγγελάτε, να το δούμε κατά πρόσωπο. Μην το φοβόμαστε, μην κρυβόμαστε. Δεν μου απαντήσατε, κύριε Πρόεδρε. Το ερώτημα μου είναι πολύ συγκεκριμένο. Είμαστε στην προσευχή όσο και εμείς. Τα παιδιά που δεν είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι, στα σχολεία το πρωί μπορούν να κάνουν την προσευχή στη θρησκεία τους. Μάθημα, όπως το μάθημα της Ορθοδοξίας που διδάσκεται στα θρησκευτικά στα σχολεία, μπορούν να κάνουν οι μουσουλμάνοι για τη δική τους θρησκεία. Τους αισθανόμαστε ίσους ανθρώπους με εμάς ή όχι? Μπορεί να τους αισθανόμαστε λιγότερο ανθρώπους, κύριε Βαγγελάτε. Αυτό θα ήταν ακραίο ρατσιστικό. Σαφέστατα έχουν τα ίδια δικαιώματα. Αλλά μήπως έχουμε καταργήσει και την προσευχή της χριστιανικής θρησκείας στα σχολεία? Και επιτέλους να πάρουμε γενναίες αποφάσεις. Σας θυμίζω ότι ο κύριος Μπράουν, ο πρωθυπουργός Μεγάλης Βρετανίας, με παράδοση στους μετανάστες, πήρε μία απόφαση και λέει ότι στα αγγλικά σχολεία πλέον οι μετανάστες δεν μπορεί να είναι περισσότεροι από 30%. Και νομίζω δεν θεωρείται ούτε ακραίος ούτε φασίστας ο σοσιαλιστής πρωθυπουργός της Μεγάλης Βρετανίας. Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα δούμε και θα τα βρούμε μπροστά μας.